Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πρόβλημα των ναρκωτικών. Θα πούμε όμως πέντε πράγματα τι είναι η ασκέπη. Η ασκέπη ιδρύθηκε από τον Μητροπολίτη Λεμεσό Αθανάσιο μετά από έναν περιστατικό το οποίο ήταν πολύ σημαντικό. Κάποια παιδιά πήγαν στο μοναστήρι. Ο Αθανάσιος έπιασε διάφορα τηλέφωνα για να διαφερθούν οι ειδικοί που εκείνον τον καιρό δεν υπήρχαν. Δεν πήγε κανένας, με αποτέλεσμα να φύγουν. Μετά πήγαν κάποια σκυλιά, πραγματική ιστορία, και 1.002 φιλόζωοι προσπαθήκαν να βοηθήσουν. Οπότε ήρθε η ιδέα ότι για τα σκυλιά έχουμε κάπου να μείνουν, για τους ανθρώπους όχι. Οπότε ξεκίνησε η ιδέα της Άγιας Σκέπης, που υλοποιήθηκε πριν 14 χρόνια. Είναι ένα πρόγραμμα σε ευρωπαϊκά πρότυπα. Στην αρχή ήταν μειχτών, άντρες-γυναίκες, και μετά οργανώσαμε και Παναγιάννη καταφυγή, η οποία είναι μόνο για γυναίκες. Και συνήθως γυναίκες που αντί να πάνε φυλακή με τα παιδιά τους, έρχονται στην Παναγιάννη καταφυγή. Υπάρχει ένα μοντέλο το οποίο χρησιμοποιούν στην Ευρώπη, που είναι τόσο ψυχοθεραπευτικό, όσο και σε συνθήκες πραγματικής εργασίας. Μέσα στην πείρα των 17 χρόνων που είχα την τιμή να είμαι σε όλη αυτή την πορεία της Αγίας Σκέπης, από διάφορα πόστα, είδαμε ότι μόνο η ψυχοθεραπεία, οι ομάδες, το πώς νιώθω, το να μάθω να εκφράζομαι, ήταν η μισή δουλειά. Γιατί τα παιδιά βγαίναν έξω, αντιμετωπίζαν τη ζωή πραγματικά, της εργασίας και διάφορες σχέσεις μέσα στην εργασία, και πίναν και πίναν. Γιατί δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν, δεν μπορούσαν να πούν, ας πούμε, το μάστρο τους, ξέρεις, μην με πιέζεις, ας πούμε, νιώθω ότι θυμώνω, ας πούμε, αφού θυμώνεις, πήγαινε στο καλό και θα πιάσω άλλο. Δηλαδή, από μια υγιή κοινωνία που σε προσφέρει μέσα για να μπορούν να πούν, να εκφράσουν αυτόν που έχουν, σε στέλναμε σε μια κοινωνία η οποία όλοι ξέρουμε τι γίνεται. Οπότε σκεφτήκαμε κάτι το ζωντανό. Είναι το πρωτοπορούμε στο συγκεκριμένο μοντέλο, γιατί έχει και άλλες κοινότητες που χρησιμοποιούν τέτοια μοντέλα. Αλλά παράδειγμα η Ιθάκη έχει τυπογραφείο, ο οποίο δραστηριοποιείται σε όλη την Ευρώπη. Η Ιθάκη είναι ένα πρόγραμμα στη Θεσσαλονίκη, στη Σύνδο. Εμείς θέλαμε κάτι ζωντανό, κάτι που να έχει ζωή. Οπότε δημιουργήσαμε τις βιοκαλλιέργειες, τα μπάιο, τα οποία είχαμε ως και πριν 2 εβδομάδες περίπου κατάστημα στη Λευκοσία, το οποίο έκλεισε λόγω κάποιων, μας εγγράψαν και εφημερίδες, λόγω αντίρρησης των βιοκαλλιεργητών, για τον λόγο ότι τους έκαναμε, όπως λένε αυτοί, αθέμητο ανταγωνισμό, γιατί δεν είχαμε κόστα. Αν έρθουν να δουν τα κόστα μας, θα τραβούν τα μαλλιά τους, μεταξύ. Μπας περιπτώσει, εμείς θα μπορούσαμε να το κλείσουμε. Το κατάστημα μας που μας προσφέρει 100.000 στον προϋπολογισμό μας, αλλά κλείσαμε το για να μην δημιουργούμε περαιτέρω προβλήματα. Αυτή τη στιγμή έχουμε τις δικές μας βιοκαλλιέργειες, δεν έχουμε κατάστημα φυσικά, αλλά μπορούν να βρουν τα προϊόντα μας στα Αρφαμέγα, στο Πρίνον και σε διάφορα άλλα καταστήματα. Μέσα σε αυτόν το περιβάλλον τα παιδιά μαθαίνουν να είναι σε πραγματικές συνθήκες. Όχι ακριβώς πραγματικές, εντάξει, δουλεύουν 2-3 ώρες την ημέρα. Οι πραγματικές συνθήκες είναι 8. Αλλά τουλάχιστον έχουν μια άποψη για το τι είναι να αντιμετωπίσουν έξω.
Περισσότερη γενναία σκέπη θα πούμε και στο βίντεο που θα βάλουμε μετά. Το πρόβλημα ναρκωτικών. Το πρόβλημα ναρκωτικών είναι ένα πρόβλημα το οποίο γεννήθηκε μαζί με τον άνθρωπο. Εμείς, άμα ρωτήσει κάποιος ποια είναι η δουλειά σου, θα του πω η αλλαγή. Ο άνθρωπος έχει την ανάγκη να αλλάζει τη διάθεση του. Οπότε το πρόβλημα είναι η αλλαγή της διάθεσης. Ο άνθρωπος θα νιώθει καλά, θέλει να διώχνει τα βάρη του, τα προβλήματα του και να νιώθει μια ισορροπία. Από τη στιγμή όλοι μας κινδυνεύουμε, από τη στιγμή που δεν έχουμε μια ιστορική ισορροπία μέσα μας. Αν το δούμε ιστορικά, βλέπουμε ότι δεν είναι φαινόμενο των τελευταίων δεκαετιών, αλλά αν δούμε και τη δική μας την κουλτούρα, τέλος πάντων, την αρχαία Ελλάδα, βλέπουμε στα διάφορα μαντεία τα οποία έτρωε η πυθία και θέλουν να βοηθήσει όπου ήταν μπροστά της. Ότι θέλει να κουντήσει κατέβαινε μπες στον νου ελάλη. Το κουράσει να ξύλει. Οπότε βλέπουμε ότι τα ναρκωτικά μέσα στην ιστορία φαίνονται. Επιστρέφουμε πίσω στην αλλαγή. Ιδιαίτερα όταν μιλούμε για ηλικίες εφηβικές. Είναι η πιο σημαντική ηλικία. 12-14 είναι η πιο σημαντική ηλικία, εκεί που φεύγει το παιδί από των κλειστών κοινωνικών κύκλων, ο οποίος είναι η οικογένεια, είναι το δημοτικό που είναι πιο κλειστός κύκλος και πάει στο γυμνάσιο. Εκεί έχει να αντιμετωπίσει πολύ περισσότερα προβλήματα από ό,τι έχει να αντιμετωπίσει στο σχολείο, στο δημοτικό. Το τι μπορεί να βοηθήσει, θέλει ο παιδί μας ανά πάσα στιγμή να μπορεί να μας πει αυτό που αισθάνεται στο σχολείο. Και εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι να το ακούσουμε. Φυσικά στην πράξη που το βιώνω επαγγελματικά είναι πολύ δύσκολο. Γιατί έρχεται να βλέπουμε με τις οικογένειες που γίνονται. Και επιστρέφουν κάποια χρόνια πίσω για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε κάποια πράγματα σε θέμα συμπεριφοράς ή τρόπου βιώματος κάποιου που κάνει χρήση ναρκωτικών. Και βλέπουμε μια παιδί να λέει, ας πούμε, στον πατέρα του εντάξει, έφερε μου σπίτι λεφτά, έπιασε μου το ένα, αλλά δεν μ' αγκαλιάσες ποτέ. Οπότε ο πατέρας με το δίκαιο του γυρίζει και λέει, ας πούμε, μα εγώ δούλευα καμιά του είναι όπως το γάρο, ας πούμε, για να πει το δίκαιο του. Θέλει πολύ δύναμη το να αναγιώσεις, παιδιά, είναι απλό. Να είμαστε σίγουροι ότι όλοι μας θα κάνουμε λάθη με τα παιδιά μας. Εκείνο που μπορεί να μας βοηθήσει είναι ανά πάσα στιγμή να είμαστε ενημερωμένοι. Να είμαστε ενημερωμένοι για τα θέματα ειδικά ναρκωτικών, το οποίο είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχουν μόνο οι έφηβοι, έχουν και οι μεγάλοι, θα πούμε παραδείγματα μετά, αλλά ειδικά οι έφηβοι. Και να σας πω κάποια στατιστικά στοιχεία, τα οποία είναι από τον Αντιναρκωτικό Συμβούλιο. Θα σας πω ότι έχω βιώσει μια κατάσταση τα τελευταία χρόνια. Στα θέματα ναρκωτικών έχω πήραν μια 20ετία και είτε σαν χρήστη ναρκωτικών, είμαι 14 χρόνια καθαρός, είτε σαν επαγγελματίας, σαν καθοδηγητής Β' στην Αγία Σκέπη, είτε μετέπειτα στην Ελλάδα σαν leader του ΣΕΝΕΙ, είτε μετέπειτα να επέστρεψα στην Κύπρο σαν καθοδηγητής Α. Σε όλη αυτή την πορεία
έγιναν πολύ μεγάλα βήματα για να ξέρουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Έγινε ένας αντιναρκωτικός συμβούλιο, το οποίο συμμετέχουν όλοι όσοι ασχολούνται με ναρκωτικά, κάτω από την ομπρέλα του αντιναρκωτικού, και έκαμε σημαντικά βήματα. Αυτό το λέμε γιατί ακούετε ότι δεν υπάρχει κάτι για την Κύπρο, δεν υπάρχει τίποτε. Ή σταματούμε να τσακωνόμαστε ποιος δουλεύει καλύτερα. Εμείς στην Αγία δουλεύουμε καλύτερα, όχι εσείς που δουλεύετε καλύτερα κλπ. Όλοι δουλεύουμε προς την κατεύθυνση και των ναρκωτικών και η ΙΚΑΝ, οι οποίοι συνεργαζόμαστε. Η ΙΚΑΝ είναι εκείνοι που κουράζουν στους εμπόρους, υποτίθεται. Και εμείς. Να σας πούμε κάποιες αλλαγές τις οποίες είναι πολύ σημαντικές, που είναι καλά να λέμε, είναι ότι πριν κάποια χρόνια, και το πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξαν οι Αγιά Σκέπη σε τούτην όλη την ιστορία. Πριν κάποια χρόνια έπιαναν ένα παιδάκι, το οποίο κράτησε ένα τσιγάρο πάνω του. Και το βλέπαμε αλυσοδεμένο μέσα στις τηλεοράσεις και δίπλα από τις τηλεοράσεις, δίπλα στην οθόνη, τέλος πάντων σύριγγες, ξέρω εγώ, πράγματα από μια άλλη χώρα, σαν φόρο, ας πούμε. Ο καημένος κιόλας μπορεί να μην ξέρει καν τι ήταν η σύριγγα, απλά έπιανε τον με ένα τσιγάρο. Γιατί το πρόβλημα μας τότε ήταν ποινικό. Ο ναρκωμανής τότε ήταν ο αλήτης της κοινωνίας. Μετά από πολλή προσπάθεια καταφέραμε να πείσουμε και την κοινωνία, αλλά είναι φαινόμενο των τελευταίων καιρών αυτό, και την ΙΚΑΝ, ότι το ναρκωτικό είναι ένα παυσίπονο. Δεν είναι θέμα αλητείας, οι ναρκωμανείς δεν είναι αλήτες. Είναι θύματα της δικής μας κοινωνίας όπως την φτιάξαμε. Και δεν τους έδωσαμε τα εφόδια έτσι ώστε να αντέξουν τον πόνο. Οπότε στρεφόμαστε πίσω και λέμε πριν 14 χρόνια δεν υπήρχε τίποτε. Τώρα υπάρχουν πολλές γραμμές που μπορεί να πιάσετε και να ενημερωθείτε. Ακόμα και εμάς στην Αγία Σκέπη μπορεί να μας πιάσετε. Έχουμε συμβουλευτικό σταθμό, τον οποίο μπορεί να πάτε σε στιγμή να πιάσετε και να ζητήσετε πληροφορίες. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί το θέμα δεν είναι πλέον ποινικό και μπορούμε όλοι μας να το αντιμετωπίσουμε σαν μια πάθηση. Να σας δώσω όμως τα στοιχεία τα οποία πρόκειψαν από την έρευνα του συγκεκριμένου οργανισμού, ότι λέει από την εργασία για την κατάσταση παρανόμων ουσιών στην Κύπρο φαίνεται ότι η πιο δεδομένη παρανόμη ουσία είναι η κάνναβη, το χασίσι δηλαδή, στο γενικό πληθυσμό. Και η δοκιμή της είναι εντονότερη σε ηλικίες 18 με 22 χρονών. Αυτό δεν το δέχομαι εγώ προσωπικά για τα δεδομένα της Κύπρου τώρα. Τώρα τα δεδομένα της Κύπρου έχουν αλλάξει. Αυτόν μπορώ να το δεχτώ αν πριν 6-7 χρόνια. Έχει αλλάξει πάρα πολύ. Ο μέσος όρος στην Ευρώπη είναι πρώτη φορά πειραματιζόμαστε για τη χρήση 12 χρονών. Γι' αυτό και εστιαζούμε σε αυτές τις ηλικίες. Από το έτος 2004, γι' αυτόν είπα πριν, έως το 2011 έχουμε αύξηση των ατόμων που αιτήθηκαν θεραπεία με τον αριθμό να φτάνει στα 1057. Και αυτό έγινε γιατί ξεκινήσαμε να κάνουμε κέντρα θεραπείας. Εμείς είμαστε ένα κλειστό κέντρο θεραπείας, αλλά δεν λέμε ότι μόνο στα κλειστά κέντρα θεραπείας μπορεί κάποιος να βρει την υγεία του.
είναι εξατομικευμένη. Είναι το κάθε άτομο που μπορεί να μην μπορεί να μείνει σε εμάς και να το κάνουμε παραπτυχικό να μείνει σε μια ανοιχτή κοινότητα. Η διαφορά της ανοιχτής κοινότητας από την κλειστή κοινότητα είναι το ότι σε εμάς μπαίνεις μέσα για 3 μήνες, δεν έχεις επαφή με κανένα και το πρόγραμμα στην ουσία διαρκεί 1 χρόνο το κλειστό, οπότε 1 χρόνο είσαι εκεί πάνω. Ενώ το ανοιχτό πρόγραμμα πάει στο πρωί, κάνεις τη θεραπεία σου και φεύγεις το μεσημέρι περίπου. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς, γιατί μιλούμε για κυβερνητικά πλέον. Κυβερνητικά πλέον, ας πούμε. Οπότε την τερασχολανώ. Προσπαθούμε να δούμε το πρόβλημα από πού ξεκινά. Πριν 2 χρόνια μαλλώναμε και λέγαμε ότι φταίει η οικογένεια. Εγώ ήμουν ένας από αυτούς που μάλλωνε για αυτό το πράγμα, ότι φταίει η οικογένεια. Ο άλλος λέει, όχι, είναι η κοινωνία που φταίει, τι φταίει η οικογένεια, αφού η οικογένεια είναι διαδιαφόρια. Οπότε τραβούσαν τα μαλλιά μας και τραβαλιομαλλιόμαστε, ποιος φταίει. Τελικά φταίνουν όλοι. Φταίει και η οικογένεια, φταίει και η κοινωνία, φταίει και το σχολείο, φταίει και η δίωξη, φταίμε όλοι. Για να μπορέσουμε, πολύ σημαντικό αυτό, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα, κάτι που ακούω συχνά είναι ότι μα γιατί δεν τους συνάδει η αστυνομία, ας πούμε. Καλά ρε παιδί μου, πες ότι συνάξουν τους αστυνομία, τροποντινά. Λέμε ότι τους εμάζεψε η αστυνομία. Εγώ λέω ότι θα βάλουν όλοι από 10 ευρώ, θα πάρει κάποιος μια τσέντα, ξέρω εγώ, βιολί, θα πάει στην Ελλάδα, θα φέρει και θα το φτιαμιγράσει, ας πούμε. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο, φυσικά πρέπει να πατάξεις την εγκληματικότητα, αλλά είναι ένα μέρος. Γιατί για πολλούς γονιούς είναι το γιατί δεν τους μαζεύει η αστυνομία. Το θέμα δεν είναι μόνο η αστυνομία. Η κοινωνία. Δεν μπορώ να σας πω πολλά πράγματα για την κοινωνία. Νομίζω ζούμε τα όλοι. Βάλουν τα σέρκα μέσα στις πούντσια μας, κάνουν μας τα ριάλια μας. Δεν μπορούμε να βγουν και τίποτα τέλος πάντων. Οπότε βλέπουμε τι γίνεται στην κοινωνία. Στην οικογένεια το πρόβλημα είναι πιο βαθύ. Και ας πω έτσι ένα πιο συγκεκριμένο παράδειγμα, το οποίο έχω ζήσει με πολλές ιστορίες που έχω ζήσει στην Ελλάδα. Είχε μια κοπέλα η οποία ξεκίνησε με ναρκωτικά στο πανεπιστήμιο. Έρχεται στους 9 και λοιπά, σε ένα δωμάτιο που κάναμε, τέλος πάντων, group therapy, γνώρισα. Αυτή η κοπέλα μέχρι να πάει στο πανεπιστήμιο δεν είχε σχέση ούτε με τσιγάρο, ούτε με ποτό, ούτε με ναρκωτικά. Απλά από μικρή, ο πατέρας της δεν θα πούμε ονόματα κλπ. Ο πατέρας της είναι ένας άνθρωπος ξάκουστος στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος έχει δικηγορικό γραφείο, σας παρακαλώ. Οπότε την μεγάλωσε με το πάθος να τον βγάλει ασπροπρόσωπο στο να αναλάβει τις δικές του εταιρείες, το δικό του γραφείο. Οπότε αυτή ήταν μια κοπέλα, όπως η ίδια μου είπε, ότι ήταν μια κοπέλα του 17, γιατί είχε πρόβλημα άγχους, το οποίο ο πατέρας δεν μπορούσε να δει, οπότε μέχρι το 17 έφτανε, δεν μπορούσε να διαβάσει περισσότερο. Στο πανεπιστήμιο γνωρίζει κάποιον. Τι είναι αυτό που πίνει? Ηρωίνη. Θέλω να πιω κι εγώ. Πιες. Πίνει, της φεύγει το άγχος όλο, απολευθερώνεται από το άγχος, γιατί είπαμε ότι είναι επαυσίπονο. Της φεύγει όλο το άγχος, οι βαθμοί της φτιάχνουν στα ύψη, ο πατέρας της χαρούμενος κλπ. Φεύγει από την Ελλάδα, πάει Αγγλία, τελειώνει διδακτορικά πράγματα, ξέρω, έρχεται πίσω.
μια μέρα να είναι πορταλής. Όπως τρυπήθηκε, έμεινε. Σπάσαν την πόρτα, μπαίνουν μέσα, έβρανε μου βελόνι στο χέρι. Οπότε ο πατέρας εκπλήκτος, ας πούμε. Πώς γίνεται, ας πούμε, κόρη μου, ξέρω, αριστούχα κλπ. Να δεχτορικά της με ούλο, πώς γίνεται. Και όπου του είπε η κοπέλα ήταν ότι δεν ήθελες να εκπληρώσω σκοπός σου, ας πούμε. Ούλη μου η ζωή είναι το πράγμα είχα μέσα μου. Εκπλήρωσα το. Πες τη ρόλο πώς το εκπλήρωσα. Εκπλήρωσα το με το πελώνι. Εκπλήρωσα το με το σκοπό. Γι' αυτό είναι σημαντικό παράδειγμα να δούμε το πώς αντιμετωπίζουν τα παιδιά μας. Δηλαδή, τι έχει αξία τελικά στην κοινωνία. Το πτυχίο, αγοράζεται τώρα. Και να έχεις. Εγώ έχω δικαίω, πάω για τρίτον και... Καν. Η ουσία είναι να μάθουμε τα παιδιά μας να εκφράζονται, να μάθουμε τα παιδιά μας να αγαπούν, να μάθουμε τα παιδιά μας να αντιμετωπίζουν τα προβλήματα τους. Δεν έχει ουσία το να έρθει κάποιος πλέον σπουδασμένος κλπ. Η ουσία έχει να κάνουν αυτό που θέλουν αυτοί και όχι αυτό που θέλουμε εμείς. Σαν περισσότεροι γονείς έχουν την απέτηση, περισσότερο για υποσυνείδητα, ότι δεν πρόλαβαν να κάνουν τσίνη, ας πούμε, να το κάνουν τα παιδιά τους. Πολύ σημαντικό. Η δική μου πείρα αυτό έδειξε. Γιατί βλέπουμε, ας πούμε παράδειγμα, βλέπω ένα παιδί μέσα, ο οποίος ήταν ψαράς. Ήταν ταλικέρης και εμπόρας. Οπότε ήταν ψαράς, εδώ κάμεν του, επειδή με τους θάλασσες, αν πιάει το καλάμι, δεν πιάει, ξέρω εγώ, άλλο πράγμα. Ήταν ταλικέρης, αλλά τελικά ανακαλύψαμε ότι δεν είχε καν άδεια οδηγού, ας πούμε, οπότε μπορούσαμε να βγάλουμε. Τι ήταν τα ούλα, ήταν ο πατέρας του. Τούτα πράγματα. Ήταν ο πατέρας του και ήθελε να γίνει σαν τον πατέρα του. Οπότε αυτός ο άνθρωπος ζούσε σε μια ψευδαίσθηση με αυτά που έκανε ο πατέρας του, χωρίς να βοηθηθεί να κάνει αυτά που ο ίδιος θέλει. Πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί στο τι λέμε στα παιδιά μας. Αυτά είναι καθαρά εμπειρικά. Να σας πω κάτι για τα ναρκωτικά. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ για τις ουσίες. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ γιατί τα τελευταία χρόνια εφύγαμε από την παραδοσιακή χρήση ναρκωτικών. Τώρα τα ναρκωτικά τα φτιάχνουν ήδη. Μιλούμε για ναρκωτικά όπως το crystal meth, το οποίο η βάση του είναι η μπαταρία, το νερό της μπαταρίας, οι οποίοι οι άνθρωποι έρχονται κουλοί, προβλήματα στον εγκέφαλο. Γιατί υπάρχει κρίση στην Ευρώπη και γιατί δεν πάει να αγοράσει κάποιος ηρωίνη, ο οποίος του διούν, ξέρω να πούμε τώρα ένα αριθμό, 100 ευρώ το γραμμάριο, μπορεί να κάνει αυτό το crystal meth από μόνος του, και μην τα γραφεία να το κάνει, ο Θεός να βοηθήσει γιατί παραλύτω, με 2 ευρώ. Είναι μια, φυσικά τη χημική σύσταση, είναι μια χημική σύσταση η οποία κυκλοφορά μέσα στους χρήστες. Κάνουν αυτό το πράγμα ήδη, τους κοστίζει 2 ευρώ και μπορεί να περάσουν και ένα μήνα. Γιατί το κάνουν, δεν ξέρουν ότι να πεθάνουν. Έτυχε μας ποτέ να έχουμε κάποιον πόνο, απλά πράγματα, πονοκέφαλο. Όταν έχουμε, πώς τώρα, αυτό που πονώ την μισή μακελέ, η μικρανία. Όταν έχουμε η μικρανία, μας ενδιαφέρει το πώς θα το κάνουμε, μας ενδιαφέρει να φύγει. Εκείνη τη στιγμή μπορούμε στον γιατρό και λέμε του, δώσ' μας ό,τι θέλεις, πόρεις μας, αλλά αφήτουν το πράγμα πάνω μου. Είναι το δεν μπορώ. Αυτό είναι το σκεπτικό του χρήστη. Πρέπει να καταλάβουμε το σκεπτικό του χρήστη.
ο χρήστης θέλει να διώξει από πάνω τον πόνο. Δεν τον ενδιαφέρει πώς. Ενδιαφέρει τον να διώξει τον πόνο. Και μιλούμε για ψυχικό πόνο αυτών των ανθρώπων. Μιλούμε για μια ανυπόφερη κατάσταση. Φυσικά συνήθως αυτοί οι άνθρωποι έχουν σύνθερο πρόβλημα. Μπορεί να έχουν κάποιο πρόβλημα χρόνιας κατάθλιψης, η οποία επειδή η κοινωνία μας ήταν τέτοια, με τέτοιον τρόπο δομημένη, ώστε στο να πάει στο ψυχολόγο πρέπει να είσαι μπελός. Ή στο ψυχίατρο, να σου πάνε ταμπού. Δεν πάω στο ψυχίατρο, και εγώ πήγα στο ψυχίατρο, και πάω ακόμα σε ψυχίατρο. Κάνω θεραπεία. Κάνω για να δουλεύω δηλαδή. Ήταν ταμπού. Ενώ αν αντιμετωπίσουμε μια αλλαγή στη συμπεριφορά του παιδιού μας, μπορούμε να το πάρουμε σε έναν ψυχολόγο. Υπάρχουν εξαιρετικοί ψυχολόγοι. Δεν σημαίνει εμπελτών. Και τι θα μας πει ο ψυχολόγος? Το απλό. Έχει παράδειγμα χρόνιον άγχος που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όσο είναι μικρό, έτσι ώστε να μην περάσουν τα χρόνια και να γίνει μέσα του μια ανυπόφορη κατάσταση, έτσι ώστε να τον διαλύσει. Ή έχει παιδιά τα οποία, ξέρω εγώ, υπερκινητικότητα. Αντιμετωπίζουν προβλήματα με υπερκινητικότητα. Υπερκινητικότητα δεν σημαίνει βουρώ πάνω κάτω. Εντάξει. Άλλο το πράγμα. Τούτο είναι για μας, ας πούμε. Βουρώ πάνω κάτω. Μάθω το πράγμα πάνω και σημαίνει υπερκινητικός. Ο υπερκινητικός άνθρωπος βιώνει τα πάντα έντονα. Θυμώνει έντονα, γελά έντονα, λυπάται έντονα κλπ. Εδώ μιλούμε για πάθηση, για υπερκινητικότητα. Οπότε ένα μέρος της πρόληψης είναι να δούμε το πώς συμπεριφέρει το παιδί μας και να αποταθούμε σε κάποιον ειδικό. Γιατί είναι κρίμα ένα παιδί το οποίο έχει, ας πούμε, κάποιο πρόβλημα τέτοιας φύσεως να καταλήξει στα ναρκωτικά. Γιατί αν δεν το πάρουμε θα καταλήξει στα ναρκωτικά και θα βρούμε εμείς στο τέλος της θεραπείας του στην νεκροψία που λαλούμε. Θα το βρούμε, αλλά μανταπκία, μα μπει μισή Μεσόγειο και ύστερα. Οπότε εγκαλάν κάθε φορά που αλλάζει η συμπεριφορά του παιδιού μας να την παρατηρούμε. Γιατί αλλάζει η συμπεριφορά? Πολύ απλό, γιατί δεν είναι καλά. Συμπεριφορά αλλάζουμε μόνο όταν δεν είμαστε καλά. Τούτη είναι η βάση, είναι η αλλαγή που μιλούσαμε πριν. Η δουλειά μας και στις οικογένειες μας είναι η αλλαγή. Και η αλλαγή δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Κάποιοι πατεράδες λένε του παιδιού τους, παράδειγμα, να αλλάξεις τούτο το πράγμα. Εντάξει, σε μηχανή, να τσιλείς το κουμπί, αύριο είναι διαφορετικός. Όχι, είναι έτσι. Την άλλη μέρα θα κάνει το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο. Και θα πρέπει να του ξαναμιλήσεις. Την άλλη μέρα πάρει να δει τον αδερφό του και πρέπει να του ξαναμιλήσεις. Άμα δεις ότι ο τρόπος ο οποίος εσύ τον αντιμετωπίζεις δεν αλλάζει, δηλαδή με έναν αρφατρόπο ο οποίος βλέπεις ότι δεν έχει αποτέλεσμα, αν αλλάξεις τον τρόπο σου εσύ. Έχεις και εσύ δικαίωμα στην αλλαγή. Μικρό παράδειγμα είναι τέλος πάντων. Πράγματα που κάνουμε χρόνια με τα παιδιά μας. Πιάνει παράδειγμα ένα, ξέρω, το κοντρόλ της τηλεόρασης και παίζει. Λαλείς του, Μιχάλη μην πιάνεις το κοντρόλ. Ο Μιχάλης πιάνει το, δέρνεις το. Άλλη ημέρα. Μιχάλη μην το πιάνεις. Δέρνεις το. Άλλη ημέρα. Πάει 6-7 μήνες. Μιχάλη μην το πιάνεις, δέρνεις το. Μιχάλη μην το πιάνεις, δέρνεις το. Που δεν αλλάζει κάτι. Δεν μπορείς εσύ να καταλάβεις ότι δεν αλλάζει κάτι. Άλλαξε το. Έβρε άλλον τρόπο να αντιμετωπίσεις. Οπότε για να αλλάξουν τα παιδιά μας πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Πρέπει να αφήσουμε το τι πιστεύουμε εμείς προσωπικά
και πώς αφήσουμε τη δική μας κοσμοθεωρία και να ενημερωθούμε το πώς αντιμετωπίζουν τα παιδιά μας. Γιατί η σύγχρονη κοινωνία δεν είναι σαν την παλιά κοινωνία. Συμφωνώ ότι παλιά ο δάσκαλος ήταν αυστηρός και εύκαλε ανθρώπους, όπως λαλούμε. Ναι, αλλά τράβαν το σύστημα τότε. Ήταν σκληρός, αλλά ο οργανισμός του ανθρώπου τράβαν το. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εάν ο δάσκαλος είναι σκληρός με την βέρκα, δεν έχουμε πολλή δουλειά εμείς πάνω. Αλλάζουν οι κοινωνικές δομές, αλλάζουμε και εμείς. Αλλάζουν και τα σχολεία. Με μεγάλη μας χαρά βλέπουμε ότι και μέσα στον τομέα των σχολείων, μέσω των ναρκωτικών έχουν γίνει πολλές αλλαγές όσον αφορά το θέμα των ναρκωτικών και πλέον υπάρχει κάπου, άσχετα αν ακόμα θέλουμε πολλή δουλειά για να εκπαιδευτούμε. Γιατί πιστεύω ότι οι καθηγητές δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στο θέμα αυτό και πιστεύω ότι με 5 γνώσεις απλά πάνω στην εξάρτηση δεν μπορεί να ανταπεξέλθεις με έναν παιδί του δημοτικού ή του λυκείου κλπ. Σαν πρώτο βήμα είναι πάρα πολύ καλό, αλλά σαν δεύτερο βήμα πρέπει να εξειδικεύσουμε άτομα τα οποία να βάλουμε μέσα στο σχολείο. Ανά πάσα στιγμή να μπορούν να αντιληφθούν, γιατί οι καθηγητές αντιλαμβάνονται. Πολλές φορές θεωρεί, ας πούμε, έναν παιδί ο καθηγητής να κοιμάται. Εντάξει, κοιμάται, είναι κακό παιδί, ας πούμε. Γιατί κοιμάσαι, μπορεί να δέρνει και μπορεί να βγάλει, να αποβάλει, ξέρω εγώ κλπ. Και δεν μπορεί να καταλάβει ότι πριν να μπει μες στην τάξη πίνει και κοιμάται, ας πούμε. Δεν μπορεί να καταλάβει, ας πούμε. Μπορεί να στιγματίσει κιόλας και να πει ότι είναι ο κακός της τάξης του Ρώσου, έχει και βάζει, κοιμάται. Ναι ρε παιδί μου, πίνει και κοιμάται. Έχει διαφορά από το να είσαι κακός ή από το να πίνεις και να κοιμάσαι. Τώρα θέλουμε περισσότερη εξειδικεύση. Έγραψα κάποια πράγματα, αλλά νομίζω έβασα στα με λόγια, γιατί ήταν νομίζω πολλά πιο εξειδικευμένα, οπότε ευτυχώς κατάφερα και είπα σας την ουσία των πραγμάτων. Να σας ενημερώσω και για κάτι άλλο το οποίο στην Κύπρο δεν έχει έρθει ακόμη. Αλλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι να το αντιμετωπίσουμε. Υπάρχει ένα ναρκωτικό το οποίο στην Ευρώπη ονομάζεται πορός του βιασμού. Είναι σαν το νερό, είναι άοσμο και βάζεις 2 σταγόνες στο ποτό μέσα στον μπαρ. Οπότε το συγκεκριμένο ονομάζεται έτσι γιατί σου προκαλεί μια παρενέργεια ώστε ξεχάνεις ότι έγινε το βράδυ εκείνο. Φοβερό τι μπορεί να κάνει χημεία. Είναι φοβερό το τι μπορεί να κάνει η επιστήμη της χημείας, είναι φοβερό. Και τα ναρκωτικά ξεκινήσαν, τα σύνθετα ναρκωτικά ξεκίνησαν τα χημικοί, οι οποίοι τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, εποτίζαν τους τον πόλεμο για να μην πονούν και για να πηγαίνουν ευχάριστα, χαρούμενοι στον πόλεμο να πεθάνουν. Είναι πραγματικότητα. Τούτος είναι ο λόγος της ηρωίνης στην πραγματικότητα, γιατί πιο παλιά υπήρχε το όπιο. Οπότε να πιάνουν το όπιο, επεξεργαστήκαν το για λόγους πολέμου και αρρωστήσαν τον κόσμο, τους στρατιώτες. Οπότε αν είδαν οι επιστήμονες, ξέρεις, μα το δούμε από ούτω, έχουμε πρόβλημα. Με γιατρούς θέλουν με τίποτε. Διάστον μια δόση πιάνουν το όπλο και βουρούν, ας πούμε. Μετά έκαναν το πάλι με εκείνους που ζούσαν, όσοι δεν πεθανίσκαν με το βούρο, ας πούμε, τέλος πάντων, κάποιες ζούσαν. Οπότε για να μπορέσουν να αντέξουν τη φρικοδία, το οποίο
που προσπαθούν να αντέξουν τη φρίκο, εντάξει άτομα. Και που προσπαθούν να αντέξουν τη φρικοδία, πάλι ποτίζαν τους για να αντέξουν εκείνα ούλα που ήταν τα ματάκια τους. Επιστρέφω στο ναρκωτικό, το οποίο είπαμε πριν. Πώς προστατευόμαστε. Συνήθως στην Κύπρο δεν ήρθαν όχι γιατί δεν θέλουν να το φέρουν, γιατί ξέρουν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πουλήσουν, να το πλασάρουν. Γιατί είμαστε ακόμα ευτυχώς σε μια κλειστή κοινωνία. Πιο κλειστή που είναι η Ευρώπη. Δηλαδή, τα παιδιά μας, ακόμα και εμείς, φτιάχνουμε έξω, φτιάχνουμε 3, 4. Οπότε, ή να πιούν και 4, ή δεν μπορεί να πιάσεις κάποιον που μέσα στην παρέα και να τον πάρεις μαζί σου, μια κοπέλα να πιάσεις μέσα στην παρέα και να πάρεις μαζί σου. Να αντιδράσουν οι 3. Ενώ στην Ευρώπη είναι διαφορετικό το φαινόμενο. Πάει μια κοπέλα, όπως είναι ανοιχτά όλα τα τέλος πάντων, χωρίς να συμφωνώ. Πάει μια κοπέλα, γυρεύει κάποιον άντρα να περάσει την ώρα της και την μέρα της τη νύχτα και να φύγει. Και άλλη μέρα άλλον πάνω. Τούτη είναι η ιστορία των Ευρωπαίων που θέλουν να μας πλασάρουν και εμάς. Και έτσι σαν και εγώ κοντά. Οπότε, αφού πάει να βρεις κάποιον, πάει μόνος σου. Εντάξει, να χάσει την 3, γίνεται. Και εγώ κάνω την ιστορία όλη. Αν 3, κάτι πάει λάθος. Οπότε είναι πιο εύκολο να σου το βάλει μέσα στο ποτό σου. Εμείς δεν έχουμε φόνο, νομίζω, ακόμη από αυτό το πράγμα, γιατί έχουμε την ιδιαιτερότητα. Αλλά απλά προσέχουμε. Δεν παίρνουμε ποτά τα οποία... το πράγμα λέει μου ο παπάς μου και θύμωνα μαζί του. Λέει μας πω να προσέχει να μου βάλουμε στο ποτό σου. Και θύμωνα. Τώρα κατάλαβα είναι καλά που μου λένε. Τελικά. Πρέπει να είστε πολλά προσεκτικοί, ειδικά τα νεαρά παιδιά, πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί. Είναι ένα πράγμα άσπρο άοσμο. Δεν θα καταλάβουμε πώς μας το βάλαμε μέσα στο παιδό μας και δεν θα θυμόμαστε τίποτε. Οπότε δεν αφήνουμε το ποτό μας στον πάγκο. Και κάνουμε την πρόληψη απλά για να μην έρθει και σε εμάς. Να είστε σίγουροι ότι θα σας πετσάσω, αλλά σε λίγα χρόνια να έρθει και σε εμάς. Οπότε ένα και να πάθουμε για να μάθουμε. Οπότε όσοι είμαστε νεαροί εδώ και εγώ μέσα δηλαδή και βγαίνουμε έξω, προσέχουμε το ποτό που πίνουμε. Το άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι το αλκοόλ. Τεράστιο πρόβλημα. Να σας πω γιατί. Γιατί οι έρευνες έδειξαν ότι η χρήση ναρκωτικών, η γενιά που περνά πίσω από κάποιο χρήση ναρκωτικών έχει πάντα αυτό το στίγμα. Πράξη ότι κάνουμε, ότι βάζουμε στο οργανισμό μας, αλλοιώνει το DNA μας. Όπως δούμε εμείς, αλλοιώνει το DNA μας και θέλουμε μεταφέροντας το παιδί μας. Έρευνες έδειξαν ότι παιδιά αλκοολικών, μπορεί να μην είναι αλκοολικός τέλος πάντων, αλλά ανθρώποι που πίνουν ποτό, να μην τους πούμε αλκοολικούς τέλος πάντων, πίνουν ποτό, άνθρωποι που πίνουν ποτό, τα παιδιά τους έχουν περισσότερο εθισμό, γιατί περνά στον DNA τους, στους νευροδιαβαστές τους. Στο μυαλό μου, στο κεφάλι μας έχουμε διάφορους νευροδιαβαστές που δεν θα τα πούμε τώρα αυτά, οι οποίοι παίζουν πολύ ρόλο για την εξάρτηση, όπως είναι οι αλκοολούχοι, οι αδενές, οι οπιούχοι, οι αδενές κλπ. Ό,τι βάζουμε μέσα με το όπιο, έχουμε το στο μυαλό μας. Όπιο παράγει το μυαλό μας. Ό,τι έχει φύση έχουμε και εμείς μέσα μας. Απλά ανοίγουμε αυτούς τους αδένες. Χαλούμε τους την ισορροπία τους και έτσι γίνεις και περισσότερο η επιθυμία. Η επιθυμία που βγαίνει.
Από αυτούς τους αγένες για την επιθυμία. Πρέπει να χαλούμε αυτές τις ισορροπίες. Γίνεται πλέον μια σύσταση εγκεφαλική η οποία σε στρες ναρκωτικά. Μια άλλη έρευνα έδειξε ότι ακόμα και ο πειραματισμός με τα ναρκωτικά στα παιδικά σου χρόνια εγκεφαλικά γίνεται μια πράξη, ας πούμε, να το πούμε έτσι, η οποία ανά πάσα στιγμή θέλεις κάποιον παυσίπονο ή κάποιον τρόπο να ξεφύγεις, το μυαλό γυρίζει εκεί. Γιατί ο άνθρωπος λειτουργά με εικόνες. Το μυαλό μας είναι μια φωτογραφική. Όλα που βλέπουμε είναι με εικόνες. Και αυτά τι εικόνες θα το βάλουμε μέσα. Πολύ σημαντικό το τι εικόνες θα βάλουμε μέσα στο μυαλό μας. Και τι συνδέσεις θα κάνει, τι συνδεσμούς θα κάνει το μυαλό. Αυτά ήθελα να σας πω. Και θέλω να μου πείτε εσείς αν έχετε οτιδήποτε θέλετε να συζητήσουμε. Έχετε κάτι που θέλετε να ρωτήσετε? Ναι. Είχατε αναφέρει προηγουμένως για ανοιχτές κοινότητες και κλειστές κοινότητες απεξαρτήτης. Σε ποιες θεωρείτε ότι γίνεται περισσότερη δουλειά και γιατί? Ναι. Σε όλες. Ξέρετε, βαρέθηκα να μαλλώνω για το θέμα. Τα μάλλον σήμερα. Το ποιος είναι ο καλύτερος και το ποιος είναι ο καλύτερος, οπότε... Ποιος είναι ο πιο σωστός τρόπος για να κάνεις απεξάρτηση? Ναι, ναι. Εντάξει, εδώ θα πάρουμε τη βοήθεια του κοινού, δηλαδή τη βοήθεια της επιστήμης. Γιατί η δική μας σχολεία είναι μια επιστήμη. Οι έρευνες έδειξαν ότι η απεξάρτηση έχει να κάνει προσωπικά με το άτομο. Κάποιον άτομο που μπορεί να κάνει στην κοινότητα την κλειστή, δεν μπορεί να κάνει στην ανοιχτή. Είναι τέτοια η ιδιομορφία του, ώστε μόνο εκεί. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις οι οποίες έρχονται στην κοινότητα μας. Τραβούμε τα μαλλιά μας, δεν βγάζουμε άκρη μαζί του, τον πέμπουμε σε μια ανοιχτή κοινότητα, απελευθερώνεται και κάνει θεραπεία. Οπότε όλοι είμαστε σωστοί. Δεν έχει σωστό και λάθος. Το γιατί. Είναι ο τρόπος. Νομίζω και στις δύο περιπτώσεις εκείνο που βοηθά, κάτι που πρέπει να είναι κοινό, είναι το να μάθουμε να εκφραζόμαστε και να μάθουμε έναν κώδικα συμπεριφοράς. Δηλαδή, αν είτε στην κλειστή είτε στην ανοιχτή κοινότητα μάθεις τον άλλον, τον μάθεις, βιώνει, μπορεί να βιώσει τη συγχώρεση, την αγάπη, την αλληλεγγύη, τούτα όλα που μαθαίνουμε. Τότε έγινε τίποτα. Εκείνο που λέγω είναι ότι εάν δεν μάθει ο άνθρωπος να είναι λειτουργικός, δεν υπάρχει αξία να είναι καθαρός. Και πολλά παιδιά τα οποία έρχονται στην κοινότητα λέω ότι γιατί πάνε να πιείς και θεωρούμε περίεργα και νομίζω ότι περιπέζω. Γιατί δεν πάνε να πιούν? Αφού δεν θέλει να φτιάξεις κάτι καλύτερο από αυτό που έχεις. Έτσι. Καθαρός δεν σημαίνει να σταματήσεις να πίνεις ναρκωτικά. Μπορεί να το κάνεις πολύ εύκολα. Μην έρθεις στην κοινότητα να με έχεις εμένα στο κεφάλι σου, ας πούμε. Κάθε πρωί να με θωρείς φάτσα και να Παναγία μου, πάλε τούτος. Δεν έρθεις. Κλειδώθου μέσα στο δωμάτιο σου, άνοιξε μια πορτούα να σου βάλουν φαΐ και να σου βάλουν και νερό και μείνε καθαρός. Αν δεν έχεις την όρεξη να δημιουργήσεις, να κάνεις όνειρα, να προσφέρεις στην κοινωνία και εσύ με τον τρόπο σου
να εξελιχθείς ως άνθρωπος, με μιλείς, τουλάχιστον πίνοντας, παίρνεις και λίγη ευχαρίστηση. Παίρνεις και λίγη ευχαρίστηση, παίρνεις την. Ερχόμενο να κάνεις ένα πράγμα το οποίο δεν θέλεις και να είσαι ας πω ένα άλλο παράδειγμα για καταλάβεις. Όταν ήμουν στην Ελλάδα, γιατί έκανα και Ελλάδα, ήρθε ένα παιδάκι το οποίο, σημαντικό, ήρθε ένα παιδάκι το οποίο ήταν 11 χρόνια καθαρό. Οπότε αν σου δεν έγινε άλλο πρόγραμμα, δεν δικαιούσε να έρθει σαν την παράθεση. Δεν θέλω το παιδάκι πόρκαινο τέλος πάντων. Δικαιούσε όμως να του μιλήσεις όταν έχει η ελεύθερια. 11χρονα, 12χρονα, καθαρά κλπ. Οπότε ξεκινήσαν και λέει, το ήρθε τζαμέ, είπε μας την ιστορία του. Και έχει 11 χρόνια που δεν ξέρω τι να κάνω και είμαι σπίτι και βαριέμαι να δουλέψω και το ένα και το άλλο και το παλεύω και μπράβο μου και ξέρω εγώ. Αυτολιβανίστηκε κιόλας τέλος πάντων. Έχετε και εμένα του καημένου η σειρά μου, ας πούμε, και λάουσαν του. Μπράβο, λεβέντη μου, ξέρω εγώ, πάντα καθαρός, με φίλους δίπλα σου, τα που λαλούμε στις κοινότητες τέλος πάντων. Έχετε και η σειρά μου καημένο και πάρω γιατί πάνω να πιω, λεβέντη μου, ας πούμε. Και σηκώθηκε μου έκλαμε δέρι. Λέω, θες να έχει 11 χρόνια. Και όμως η μεγαλύτερη βοήθεια μου μπορούσε να πάει και στους άνθρωπος στο συγκεκριμένο δωμάτιο. Έχει 11 χρόνια που παλεύκεις με νύχια και με δόντια και προσπαθείς να κάνεις κάτι για να κάνεις πιο όμορφο τούτο που έχεις, τη ζωή που έχεις. Γιατί πάνω να πιείς, να σου φύγει το άγχος, να απελευθερωθείς, να ξενιάσεις ρε παιδί μου, ας πούμε. Είσαι να έχει 11 χρόνια, χαράς τη δύναμη σου. Μπράβο σου, χαράς τη δύναμη σου. Αν έχεις τη θέληση να δημιουργήσεις, το που κάνεις ας πούμε. Τούτον τον έτσι θέλει να ζήσεις όλα θα έπινα, όπως τον μισή μισόγειο θα έπινα ας πούμε, αν ήμουν σε την κατάσταση. Το να είσαι καθαρός σημαίνει να βάζεις στόχους, σημαίνει να δημιουργάς, να αναπτύσσεσαι. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά της Αγίας Σκεύης είναι από τους καλύτερους θεραπευτές που υπάρχουν ανά την Κύπρο και όχι μόνο. Είναι επιχειρηματίες, σωστοί επιχειρηματίες. Έχουν σπουδάσει τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Και είναι πολύ σημαντικό να το πω αυτό για να σας δώσω να καταλάβετε ότι το να είσαι καθαρός είσαι δημιουργικός. Καθαρός και δημιουργικός είναι το ίδιο πράγμα. Διαφορετικά να πάει να πιείς και άμα θα φύγει και άμα στη συνεχεία μας. Αφού το θέλει να κάνεις. Κάτι άλλο που θέλετε να ρωτήσετε. Θα ρωτήσετε τίποτε. Ντρέπεστε όλοι. Με βάση την κρίση που έχουμε τώρα με την κατάσταση, έχετε κάποιοι μελέτες αν θα απολύνουν τα ναρκωτικά οι χρήστες ή ένα λιάνο με βάση την κρίση? Είναι απολύνουν. Είναι απολύνουν και το θέμα είναι ότι να απολύνουν. Το θέμα είναι ότι τα παιδιά της γενιάς της δικής μας δεν πίνουν παραδοσιακά ναρκωτικά. Δηλαδή, εάν πίναν ηρωίνη, εγώ θα ήμουν πιο εξελαφρός, ας πούμε. Να βρούμε τον τρόπο να ξεκολλήσουν. Αν πίνουν όμως το crystal meth, το οποίο κατασκευάζουν ήδη με 2 ευρώ και παίρνουν ένα μήνα με 2 ευρώ, το οποίο τους παραλύει, τους δαβώνει τα χέρια τους, σοβαρά προβλήματα. Ο φόβος μου αυτός είναι. Όχι μόνο ότι θα απολύνει, αλλά θα έχουμε και πάρα πολλά προβλήματα με τα νέα ναρκωτικά. Λόγω της κρίσης δεν μπορούν να αγοράσουν και ο χρήστης είναι πολύ εφευρετικός. Οι χρήστες μπορεί να σας πω είναι και οι καλύτεροι χημικοί που υπάρχουν. Να δεις πώς μαγειρεύουν τα ναρκωτικά και τι συνδυασμούς βγάζουν, ξέρω εγώ, κόκα, κράκ και λοιπά, να μείνω στο νόμο μας ας πούμε.
Μην νομίζετε ότι η χρήση είναι πάντα αυτό που μας πουλούν. Γι' αυτό και λέμε ότι δεν εστιάζουμε μόνο στον τομέα της αστυνομίας, το θα συνάξει τους εμπορούς ή όχι. Κάποιος άλλος που θέλει να πει κάτι? Πέτω και εμένα αν τρέπεσαι, πέτω. Ναι. Βασικά ήθελα να ρωτήσω πώς καταλαβαίνει ένας γονιός την παρεκκλίνουσα συμπεριφορά κάποιου εξαρτημένου παιδιού του και πώς πρέπει να την αντιμετωπίσει. Για παράδειγμα, να του πεις ένα το σωστό που κάνεις, ίσως θα έπρεπε να πάει για απεξάρτηση. Όταν όμως το παιδί δεν συμφωνεί με αυτό, σημαίνει ο γονιός να πρέπει να τον αντιμετωπίσει με κάποιον τρόπο. Τι θα πρέπει να κάνει, επειδή λογικά ξεφεύγουν, υπάρχουν συμπεριφορές που δεν μπορούν να ελέγξουν. Ωραία. Να σας παρακαλέσω να με βοηθήσετε με τις ερωτήσεις σας. Γιατί το θέμα αυτό που πιάσαμε να λύσουμε μπορούμε να συζητούμε 10 χρόνια. Δεν μπορώ να σας μιλώ με 100 χρόνια. Οπότε προσπαθώ όσο πιο περισσότερο συγκεκριμένο να το κάνω. Παρακαλώ ποιες τις ερωτήσεις οι οποίες να βοηθήσουν να τις κάνουμε για να μην τρεπέτε. Μόνο ρωτώντας μαθαίνουμε, έτσι. Να σας πω, το πρώτο πράγμα που θα κάνει, αν κατάλαβα σωστά την ερώτηση σου, αν δεν την κατάλαβα διόρθω με σε παρακαλώ, είναι να μην τον πείσεις ότι αυτό που κάνει είναι λάθος. Δεν θα πετύχεις τίποτα. Αυτό που έχεις να κάνεις είναι να αναγνωρίσεις το ότι το ναρκωτικό κάτι του προσφέρει, του ιδίου. Έχονται παιδιά στην κοινότητα τα οποία λαλούμε δόξα ο Θεός που πιάνουν ναρκωτικά. Γιατί αν δεν έπιναν ναρκωτικά τα προβλήματα σαν τέτοια, τα οποία με ακρίβεια θα αυτοκτονούσαν. Δεν θα σηκώναν τον πόνο τους, το βάρος του εαυτούς και θα αυτοκτονούσαν. Οπότε έχει περιπτώσεις που λέμε ότι τα ναρκωτικά γλιτώσασαι. Πολλές φορές λέμε τους το και θεωρούν μας περίεργα τα μου λες, ας πούμε. Κατάστρεψε μου η ζωή μου, εγλώσε με ναι. Αν δεν έπινε ναρκωτικά θα σου δάμε τώρα. Το πρώτο πράγμα να κάνεις είναι να μην τον πεις ότι είναι λάθος. Θα του πεις εντάξει, θέλεις, τώρα μιλούμε ξέρω, θεωρητικά. Άμα βρούμε ένα γονέα και πει μας την ιστορία του, εγώ κρύφω στην αρχή, δεν μπορεί να του πολλάουν του άνθρωπου τώρα. Τουλάχιστον ότι του το πεις με συνέστηση. Και τι να πεις του γονιού, ας πούμε. Ότι πεις τώρα στο παιδί με συνέστηση. Γιατί πρέπει να βιώνεις τον πόνο του γονιού για να μπορέσεις να το βοηθήσεις. Να το αναγνωρίσεις ότι είναι δύσκολο, ας πούμε, τούτη η κατάσταση που έρνα. Τι σου διαγέμω, ας πούμε, το ναρκωτικό. Ξεχώνει με. Εντάξει, τι σου παίρνει. Ξεχώνει, σαν το ένα, πάρτα στη ζυγαριά. Ξεχώνει με, κάνει με να μιλώ πιο άνετα, κοντεύω, ξέρω εγώ, οι κορούες στους αρσενικούς πιο εύκολα, οι αρσενικοί στους γλυκούς πιο εύκολα, είμαι πιο επικοινωνιακός, έχω παραπάνω ενέργεια. Τούτα έχουν τα ναρκωτικά, μην νομίζετε ότι πίνουν και πεθανίσκουν, ας πούμε. Έτσι. Τούτα όλα προσφέρει μου τα. Τι χάνεις, ας πούμε. Τι προβλήματα σου δημιουργά. Ξέρω εγώ, δημιουργά μου πρόβλημα στην αντίληψη. Δεν ακούω ρε παιδί μου, μου μιλάω άλλος. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν μπορώ να σε εννοηθώ, ας πούμε. Τον ίδιο να βάλει να σου τα πει. Για να έχει άποψη ο ίδιος τι του συμβαίνει. Ο ίδιος θα κάνει την αλλαγή, όχι εσύ. Βάρτα, πρακτικά να το βάλεις να δείτε στις δύο πλευρές. Να δείτε τι συμβαίνει. Και αν όντως είναι στη φάση στο να δει το ότι αυτά που μου κάνουν κακό είναι περισσότερα από αυτό που μου κάνουν καλό, τότε είναι να μπει στη διαδικασία της κινητοποίησης. Διαφορετικά, εάν έχει ακόμη πράγματα τα οποία θεωρεί ότι δεν βλέπει τα κακά, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και όμως που μπορεί να κάνει είναι να είσαι δίπλα του, με πολύ λιπομονή και πολύ αγάπη. Και
να έρθει η στιγμή που να πιάσει πάτον και να μπορεί να κάνει την αναλογία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όμως να πείσεις έναν χρήστη ναρκωτικών. Και γιατί δεν μπορούμε να τον πείσουμε? Με λογικά επιχειρήματα. Γιατί η λογική και το πάθος είναι δύο πράγματα τα οποία δεν είναι μαζί. Δεν έχει λογική το ναρκωτικό. Δεν μπορεί να πείσεις κάποιον που πίνει ναρκωτικά με λογικά επιχειρήματα. Μπορεί να τον πείσεις όμως με τον τρόπο που το βιώνει. Μπορεί να του δείξει τη ζωή του. Να του πεις κοίταξε πώς εκατάντησες, ας πούμε. Με τον τρόπο. Αλλά να του πεις, ας πούμε, τα ναρκωτικά είναι κακά και Γιάννης πίνει, Γιάννης κερνάει. Κάτι τα πέντες που θεωρούμε στον δρόμο και γελώ, ας πούμε. Ναι στη ζωή, όχι στα ναρκωτικά. Χαίρομαι πολύ Μαργαρίτα, ας πούμε. Τι μας λες, ας πούμε. Και πάνε, ξέρετε πόσες χιλιάδες ευρώ πάσουν τις ταπέλες. Ναι στη ζωή. Ή ξέρω κάτι μες στην τηλεόραση, έχει έναν καεί τα αυτιά του, πλεί τα αυτιά του, τραβά τα μαλλιά του, τέλος πάντων τύμπα να παίζουν, ιστορίες κακά. Τι θέλει να πει ο ποιητής, ας πούμε, τελικά? Εγώ που είμαι μες στον χώρο δεν καταλαβαίνω να θέλει να πει, ας πούμε, η διαφήμιση. Δεν καταλάβω, ας πούμε, πού αποσκοπεί το πράγμα. Το γιατί μπαίνει τόσο καλλιτεχνικό μέσα στην πρόληψη. Άντε τώρα κάτσε να καταλάβεις, ο άλλος τραβά αυτιά του, τραβά μαλλιά του, κάτσε να καταλάβεις να που γυναίσκεται, ας πούμε. Και εγώ που είμαι 37 χρόνων καταλάβω, σιγά με καταλάβει ο Μητσής, ας πούμε. Οπότε, εντάξει, βοηθητικά και τούτα είπαμε, να μην μαλλώνουμε, βοηθούν και τούτα. Ναι. Συγγνώμη, απάντησα σου. Ναι. Εντάξει, άμα είσαι παντολέα μου, γιατί ξεφεύγω καμιά φορά. Ναι. Μαΐκο μου, συγγνώμη, γιατί δεν χάσα τη αρχή, δεν ξέρω αν αναφέρες κάτι και δεν το άκουσα. Εγώ είμαι λίγο απογοητευμένος γιατί είμαι λίγο έξω με τον τρόπο που τράτε εσείς οι ειδικοί, γιατί αν θυμάσαι μια περίπτωση που ένα φίλο μου που βρήκα στον δρόμο, τον οποίο σε ποια θα είπα, ξέρεις, πίνει ναρκωτικά ούτε το όνομα του δεν το θυμάται και είπες μου, αν δεν θέλει, εγώ δεν μπορώ να του κάνω τίποτα. Ναι. Και πραγματικά πίστεψε με όσο σηκώνει η τρίχα μου, δεν ξέρω αν γιατί δεν το ξανασυναντήσα. Δηλαδή για εσένα μπορεί να απλά το λες, αλλά για εμάς είναι δύσκολο. Δύσκολο να κατανοήσουμε, δηλαδή έστεγε μπροστά μου και ήταν γύρω μου τα χείλη διπλέ, έτσι μου έτοιμες ότι διατράβησε, ξέρω εγώ, τα μάτια του μαύρα και λέει μου θέλω 60 ευρώ να πάω στον παπά μου να κάνει χείριση την ώρα 10 νύχτα στη Λευκοσία και πρέπει να βάλω πεζίνα. Και μπορούν τον μυαλά σε την τόπου, δηλαδή πήγαινε 100 μέτρα πιο κάτω, ξαναπες κάτω και λέγα του ρε, έχω να ανοιχτώ να σε βοηθήσω, λέει μου εγώ είμαι και εσύ μου, λέει εγώ είμαι ο Ανδρέας. Δηλαδή για κάποια πράγματα είναι εύκολα, για μας είναι πολλά δύσκολο να αντιληφθείς την κατάσταση. Φυσικά, να πάρω άλλη μου ιδιότητα ως σεολόγο και να πω ότι ο καθένας έχει τον αγώνα του. Φτάνει να αγωνίζεται εκεί που είναι. Εγώ γνώρισα παιδιά ναρκωμανείς, οι οποίοι δεν είναι ανάμεσά μας, που ήταν παιδιά δικά μου, τα οποία έχω χάσει σε αυτόν τον αγώνα. Γιατί είναι ένας πόλεμος και έχουμε ακόμα και τις απώλειες μας. Που τις συζητήσεις που έκανα μαζί τους, ένιωθα ότι αυτός ο άνθρωπος είναι έτοιμος ανά πάσα στιγμή να πάει εκεί που πάει η ψυχή του ανθρώπου. Ο κάθε άνθρωπος επιλέγει, έχει την επιλογή να επιλέξει. Δεν είμαστε εμείς οι αρμόδιοι οι οποίοι θα κρίνουμε αν αυτό είναι λάθος ή αυτό είναι σωστό. Αν τον ίδιο αυτόν το πράγμα που περιγράφεις τον ευχαριστεί, είναι μαζί του. Και με τον δικό του αγώνα. Οπότε εμείς για να αντέξουμε την κατάσταση αντιμετωπίζουμε με όλον τον τρόπο. Για μας δεν είναι κρίμα κανένας. Δεν είναι τα παιδιά μας, τα μάνα μου, τα καημένα, τα κρίμα, τα έλατα, έτσι ξέρω εγώ. Τις νοοτροπίες του 1600 ας πούμε. Είναι μια προσωπικότητα που έχει το δικό του πρόβλημα. Αυτός είναι ο ναρκωμανής, ο άλλος είναι αλκοολικός, ο άλλος έχει ξέρω άλλα προβλήματα. Αυτός έχει το πρόβλημα των ναρκωτικών.
δεν διαφέρει σε τίποτε από εμάς, ούτε απλά επιλέγει να κάνει αυτό το πράγμα. Και είπα και πριν ότι αν δεν είναι έτοιμο να το κάνει, ακόμα και να το πείσεις να το κάνει, θα είναι δυστυχισμένος. Η ουσία είναι να το κάνεις, δεν είναι ανάγκη ας πούμε να κόψεις τα ναρκωτικά, να πεθάνεις που τα άγχος σου γιατί κόψεις τα ναρκωτικά. Πρέπει να καταλάβεις ότι θέλει να κάνεις κάτι πιο ωραίο που τον πόσεις. Γιατί τα ναρκωτικά έχουν τη δική του γλυκάδα. Όσο για μας φαίνεται παράξενο, έχουν τη δική του γλυκάδα. Ο άνθρωπος που πίνει δεν πίνει για την πελώση, για την παρανομός. Πίνει τα γιατί του αφαιρά ένα μεγάλο ποσοστό του βάρους που έχει, του άγχους του ας πούμε, ή του πόνου του. Ξέρω εγώ, τραγικές ιστορίες, εκτός από τις ιστορίες, από την κουβέντα που πάμε πριν, ας πούμε, την κοπέλα η οποία εντάξει, με δικών της τρόπων και μεγάλη και τα πάντα, υπάρχει και η άλλη πλευρά, οποία ένδωσε στην αρχή, προσέχω να μην ακούσω. Ας πούμε μπορείς να πεις κάποιου ανθρώπου ο οποίος σου περιγράφει μπροστά σου τον τρόπο που τον ευιάζει ο πατέρας του. Μπορεί να το πεις γιατί έπινες, λες του πάλι καλά για μου που κάνει ναρκωτικά. Και άμα πεις τον άνθρωπο μες στον δρόμο, μπορεί να τον κρίνεις. Πραγματικές ιστορίες που λέμε τώρα έτσι. Μπορεί να κρίνεις τα παιδιά που μέσα στον δρόμο και βλέπουμε το και για μας είναι αλήτες, να ψάξουμε τι έχουν πίσω τους, είναι τραγικά. Οπότε μπίνει για να αντέχει. Οπότε εμείς αφαιρούμε του το ναρκωτικό και δίνουμε του κάτι άλλο. Γι' αυτό που λέμε πρέπει να είσαι δημιουργικός. Δίνουμε του έναν τρόπο ζωής για να μπορέσει να ζήσει. Δίνουμε του έναν επιστημονικό τρόπο ώστε να μπορέσει να αποφορτιστεί, να βγάλει όλα αυτά που έχει μέσα του και να μπορέσει να έχει στη ζωή του. Τραγικές ιστορίες. Και σήμερα φταίει πάντα. Είχαμε περίπτωση ανθρώπου ο οποίος ο πατέρας του είχε κέντρο, έμαθε το παιδί του όταν ήταν μικρό έκλαιε, εγούταν το ψουμί μέσα στο κρασί και διάν του το, μέσα στην Σύπουρον τύχαν, ξέρω εγώ στην Κρήτη, εγούταν το διάν του το, χωπ, και μάλλον το μωρό. Βούταν διάν του το, και μάλλον το μωρό. Η μαμά, μια χαρά η μαμά, έκαμε και δουλειές και ξέρω εγώ. Αυτό το παιδί ξεκίνησε τη χρήση από τα λίπιο. Οπότε μεγαλώνοντας, 2-3 χρονών, άρεσκε του. Οπότε έπαιρνε το στο κέντρο, στο κέντρο η μαμά του και όταν το έβλεπα, όταν δεν τον έβλεπα, πήγαινε μέσα στο ποτήρι και έπαιρνε το, χωρίς να δει κανένας. Στη συνέχεια για να κάτσει να φάει, τώρα μιλούμε παιδί 10 χρονών, 9-10 χρονών, έτσι. Μετά, για να κάτσει να φάει, έβαλαν το πάντα μια μπύρα πάνω στο τραπέζι. Έπινε την, για να μην τον έχουν πάσει και λένε, ας πούμε. Έπινε την μπύρα, έτρωγε ο φαούιν του, μια μπύρα την ημέρα και πειράζει, ας πούμε. Στη συνέχεια μεγάλωσε, έμαθε να κάνει κεφάλι, γνώρισε τα ναρκωτικά, πες τα ναρκωτικά. Κάτσε είναι ο άνθρωπος τώρα, ευτυχώς δόξα σε Θεό δηλαδή, Αναγία που τα κανονίζει ούλα, κανόνισε το τούτο, αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα του, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι έξω μαζί μας. Κάτσε τώρα να κάνεις θεραπεία σε έναν άνθρωπο, ο οποίος πίνει, είναι χρήστης από νηπιακής ηλικίας, ας πούμε. Σκέψου πώς δημιουργήθηκε ο εγκέφαλος του, πώς μεταλλάχθηκε. Είναι δύσκολα πράγματα πάνω, γιατί δεν είναι εύκολα. Είναι πάρα πολύ δύσκολα πράγματα. Κάποιος άλλος? Ναι. Μισό λεπτό να πιω. Ναι. Ναι. Καλησπέρα. Έχω μια στατιστική, δεν ξέρω αν
το γράφει μέσα, γράφει το. Μισό λεπτό. Δεν έχω τέτοιον ποσοστό, μπορώ να σου διαβάσω όμως. Δηλαδή είναι ανησυχητικά για τα κυπριακά δεδομένα, είναι ανησυχητικό να είναι ο αριθμός στο Χριστό για τα κυπριακά δεδομένα ή είμαστε σε χαμηλά επίπεδα σε σχέση με την Ευρώπη? Δεν ξέρω ακριβώς αριθμό, αλλά είμαστε σε χαμηλά επίπεδα σχετικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε σε χαμηλά επίπεδα και ακόμη, παρόλο που το πρόβλημα φαίνεται, έχουμε πολύ πρόβλημα με τη χρήση κάναβης. Περισσότερα. Από νεαρούς ή από πιο μεγάλες? Αυτή τη στιγμή που μιλούμε, ναι, από νεαρούς, από 12-14. Από εκεί ξεκινάμε. Τελευταίως είχαμε μια περίπτωση 15 χρονών, οι οποίοι ήταν κανονικός χρήστης ηρωίνης. Πέφτει κάτω-κάτω. Μιλούμε τώρα για κάποια χρόνια, έτσι. Μιλούμε ότι το 2004 ήταν εντελώς διαφορετικά τα στατιστικά. Δεν τα έφερα μαζί μου, για να σας πω ακριβώς. Εμείς στην Αγία Σκέπη έχουμε 1 στους 3. Ολοκληρώνουν το πρόγραμμα 3, βγαίνουν 3 έξω, ο ένας μένει καθαρός, ο ένας δεν επιστρέφει ποτέ και ο ένας επιστρέφει ξανά στην κοινότητα για να αντιμετωπίσουν την υποτροφή του, όπως λέμε. Αλλά στατιστικά στοιχεία δεν έχω φέρει τέτοιου είδους για να μπορώ να σας πω. Τα προγράμματα σας παρουσιάζετε κάθε σχολεία, πού τα παρουσιάζετε? Ξεκινάτε από δημοτικό ή Κοίταξε, όλοι είμαστε κάτω από την ομπρέλα του Ναρκωτικού Συνδέσμου, ο οποίος είναι κυβερνητικός οργανισμός και ο καθένας από το πόστον του προσπαθεί να κάνει το καλύτερο δυνατό. Το Ναρκωτικός Σύνδεσμος ιδρύθηκε πριν λίγα χρόνια και έχει τον έλεγχο όλο αυτό. Ναι, έχει στα σχολεία πλέον, όπως είπα και πριν, ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν. Φυσικά ακόμα είμαστε πίσω. Είμαστε πίσω γιατί η εξειδίκευσή μας είναι λίγη. Είναι πολύ λίγη. Αλλά φανταστείτε ότι το 1997 που ζήτησα εγώ βοήθεια, έκανα 3 ημέρες έκαναν 3 ημέρες να μας πούν πού μπορούν να αποταθούμε. Ενώ τώρα με έναν τηλέφωνο μπορεί να αποταθείς κάπου. Και είπαμε ότι είμαστε και τυχεροί, γιατί ήταν το Χρυσάθη τότε στο νοσοκομείο που πιάσαμε στη ψυχιατρική. Δηλαδή μεγάλη διαφορά που έγινε μέσα σε αυτά τα χρόνια. Στην Κύπρο όλοι έλεγαν ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ενώ υπάρχει, είδαμε το τώρα. Και τώρα λέμε για κάποια νέα ναρκωτικά. Όπως πάλι λένε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά υπάρχει. Ενημερώνουμε από τα τώρα να προσέχει ο κόσμος. Η πρόληψη είναι πολύ σημαντική. Αυτό είναι η πρόληψη που είναι. Να καταλήξω μάλλον. Αφού γιατί να φτάσουμε στη νόση και να μην αρχίσουμε από την πρόληψη. Δηλαδή, θέλει καλύτερο να ενημερώνονταν όχι οι μαθητές μόνο, αλλά να γίνονται κάποια σεμινάρια σε σχολεία και να ενημερώνονται οι γονείς. Γιατί όπως είπες προηγουμένως, το πρότυπο ενός νέου είναι ο γονιός του σίγουρα. Άρα, δεν πρέπει από το σπίτι, από τον γονιό να ξεκινάει η πρόληψη. Δηλαδή, να γίνονται κάποια σεμινάρια που να αφορούν καθαρά τους γονιούς.
Υπάρχουν στην Κύπρο και σεμινάρια υπάρχουν. Απλά να ρωτήσουμε, υπάρχουν και σεμινάρια, απλά ο Κύπριος νομίζει ότι δεν του χτυπά την πόρτα του. Αυτό είναι το πρόβλημα. Χτυπά την πόρτα του γείτου μου. Όχι εμένα. Υπάρχουν και σεμινάρια, υπάρχουν και δικά μας σεμινάρια στην Αγία Σκέπη, όπου υπάρχουν ομάδες οι οποίες πάει κάποιος γονιός, ο οποίος είτε έχει είτε δεν έχει πρόβλημα με ναρκωτικά, να ενημερωθεί. Ανά πάσα στιγμή μπορείτε το ίντερνετ νομίζω είναι πολύ, να σας δώσω τηλέφωνο μετά, αλλά το ίντερνετ νομίζω όλοι είναι στα χέρια μας, μπορεί να βάλει στον Google Αγία Σκέπη και να σου βγάλει εκεί και τηλέφωνα κλπ. Στην Αγία Σκέπη υπάρχει ομάδα συγκεκριμένη για αυτό το θέμα της ενημέρωσης. Όπως και στο αντιναρκωτικό υπάρχει. Δηλαδή σε εμάς εναπόκειται να ενημερωθούμε. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ χαρούμενο γιατί υπάρχουν. Δεν μπορούμε να ισοπεδώνουμε τα πάντα. Δεν μπορούμε να λέμε ότι είμαστε Κυπραίοι και είμαστε άχρηστοι, ας πούμε. Όχι, υπάρχουν και είναι καλά να ψάξουμε, γιατί στο τέλος αν ενδιαφέρεσαι θα ψάξεις. Αν δεν ενδιαφέρεσαι, ό,τι και να σου κάνω εγώ, αν πούμε από το ένα θα πούμε από το άλλο. Ναι. Είπες μας ότι πρέπει να θέλει ο ίδιος, αλλά μπορεί να μην γνωρίζει, μπορεί να μην είσαι κάποιον να τον οθήσει, ας πούμε, να αλλάξει πορεία. Μπορεί να μην είναι άτομο της οικογένειας, μπορεί να μην το πετύχει, μπορεί να πλανώσει. Μπράβο, εντάξει, θέλεις να ενημερώσει. Θέλει να ενημερωθείς. Γιατί μπορεί εσύ, ας πούμε, να είσαι καλός άνθρωπος, να ξεφυτρώσει τώρα η μητέρα Τερέζα από μέσα σου, ας πούμε, και κάθε μέρα να έρχεται ο άλλος να του διάσει 50 ευρώ, ας πούμε. Και να παίρνει να πίνει, ας πούμε. Και ένα χρόνο τώρα να έρχεται να του διάσει τα χάμου εσύ τέλος πάντων, για την αγάπη. Λέμε τώρα την αγάπη, γιατί όχι, το είναι μια άλλη ιστορία. Τέλος πάντων, αλλά εσύ γιατί αγαπάς τον κόσμο και θέλει να βοηθήσεις, παραδείγμα, όχι για σένα, γενικά μιλώ, να βγάλεις κάθε μέρα 50 ευρώ να του διάσει, ας πούμε. Και να του γράψεις το θάνατο του. Ενώ μια σωστή στάση είναι να το πεις στους δύο. Θέλεις να φάεις για μου? Άντε, έλα σου βάλω πιάνω να φάεις. Σου έχω μια κουακούλα να πιείς. Άντε, σου κάνω ένα πακέτο ξιάρα. Εντάξει, με τον τρόπο ναι. Προσπάθησε, παρόλο που πολλά τούτα τα παιδιά, προσπάθησε να προστατεύσει την οικογένειά σου. Προσπάθησε να προστατεύσει την οικογένειά σου. Μεν παίξουμε τις μητέρες Τερέζες, μεν κάνουμε τους θεραπευτές όλοι και βάλουμε μια αρρώστια κατάσταση μέσα στο σπίτι μας που δεν μπορούμε μετά να την αντιμετωπίσουμε. Ζητούμε βοήθεια. Δεν υπάρχει κάτι. Όπως αν τον μπορεί να ακούγεται χαζό, αλλά όπως αν τον αντιμετωπίσεις κάνεις του καλό. Αν του πάρεις ένα πιάτο φαΐ να φάει, κάνεις του καλό. Εάν τον φτύσεις, κάνεις του καλό πάλι. Γιατί δείχνεις του την κατάσταση που έπαιζε. Ό,τι να κάνεις του καλό. Πάντα με διάκριση και πάντα με απόσταση. Το πρόβλημα είναι το να μην γίνει πρόβλημα σου. Γιατί κάποιος ο οποίος πάει ο χρήστης και διά του 50 ευρώ, γίνεται το πρόβλημα του χρήστη πρόβλημα σου εσένα. Ό,τι κάνεις του καλό. Εν έχει κάτι που να κάνεις και να του κάνεις κακό του χρήστη. Κάποιος άλλος, κουραστήκαμε, κουράσω σας, νομίζω. Χωρώ κάποιους που σφιλικουντράζονται, κάνουν τα μαλλιά τους, κάποιοι έτσι, κάποιοι αλλιώς. Δεν έχετε κάτι, να συνεχίσουμε παρακάτω. Εντάξει, είναι λογικό, είναι πολλή ώρα που μιλώ. Είναι λογικό να σκέψουμε
ο άνθρωπος, αυτές και οι θεραπείες είναι τέτοιες στημένες ώστε δεν μπορεί να κάτσεις να μιλάς του άλλου 3 ώρες, ας πούμε. Να σε δέρεις στο τέλος. Δεν αντέχει. Οπότε όταν μιλούμε με τα παιδιά μας, να ξέρουμε και πόση ώρα μπορούν να ακούσουν. Τα παιδιά δεν μπορεί να τους μιλήσεις παραπάνω από 5 λεπτά. Γι' αυτό 5 λεπτά, 5 πράγματα ουσιαστικά. Με παραδείγματα, όχι αρολογίες. Μην το βάλεις στο κοπέλιο σου τώρα μια ώρα και αν το κουκουφάς, ας πούμε. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Λοιπόν, αυτά. Ναι. Τι κάνουμε ερώτηση να νιώσω ότι εκπλήρωσα σκοπόν τουλάχιστον, γιατί... Ναι. Ήθελα απλά να μάθω μια τυπική ημέρα, έναν ημερήσιο πρόγραμμα ενός εξαρτημένου στην κοινότητα τη συγκεκριμένη που δεν ήσασταν εσείς. Μπορείτε να μας πείτε πώς ξεπηγήσετε η ημέρα? Ναι, να σας πω αμέσως. Ξυπνούμε το πρωί. Από την προηγούμενη μέρα βγαίνουν οι δουλειές, οι λεγόμενες δουλειές. Κάποιος στο αγρόκτημα, κάποιος στο θερμοκήπιο, κάποιος να μαϊρέψει, κάποιος να κάνει τις δουλειές της κοινότητας, κάποιος να πάει εργαστήρι για να κάνουμε σταυρούς ή κοσμήματα κλπ. Συνήθως παρέβλεψα το, αλλά τώρα θυμηθήκα. Συνήθως κοσμήματα κάνουν οι κοπέλες. Θα σας πω μετά 1-2 πράγματα για την Παναγιά την καταφυγή. Οπότε ξυπνάνε το πρωί. Όπου βγάζει και νυχτέρια, έρχεται η ώρα 8, η ώρα 7 παρατέταρτο, ο υπεύθυνος του αγροκτήματος αγχωμένος, ας πούμε. Εντάξει, επειδή ξεκουραζόμαστε, είναι η ώρα 7 δικαιούνται να βγουν έξω από τα δωμάτια. Όταν είναι αγχωμένος ο συγκεκριμένος, τάκ την πόρτα, ναι, να μου θέλεις, να μου ανοίξει να πια κλειδιά, είναι 7 παρατέταρτο. Γιατί έφυγες πιο γλυόρα έξω, ήμουν αγχωμένος, εντάξει, κάτσε στο παγκούιν ώσπου να αντιθώ. Έρχεται και κάνει μια κλειδιά, πάει στο αγροκτήμα, είναι υπεύθυνος του αγροκτήματος. Είναι υπεύθυνος να πάει να ξεκινήσει τη γεννήτρια. Αυτός ο άνθρωπος που είναι υπεύθυνος να πάει να ξεκινήσει τη γεννήτρια, ο συγκεκριμένος πριν 4 μήνες έκλευκε σπίτια. Ελίστευκε και έδερνε. Αυτή τη στιγμή ξυπνά από η ώρα 7 να πάει να ανοίξει την υπευθυνότητα του, τη διάτρηση. Ανήτη στρέφεται. Θα μαζέψει τα άτομα που είναι για το αγρόκτημα και θα πάει στο αγρόκτημα. Το ίδιο και τα άτομα που είναι στο θερμοκήπιο θα πάει στο θερμοκήπιο. Δουλεύουν 3 με 4 ώρες τη μέρα. Μετά κατά τις 11 επιστρέφουν στην κοινότητα. Έχουν τα λεγόμενα group therapy, τα οποία σε αυτά τα group therapy κάθεσαι ξεδιπλώνει στη ζωή σου από την αρχή. Υπάρχουν ένα επιστημονικό μοντέλο, υπάρχουν οι εργασίες, οι οποίες είναι συγκεκριμένες, οικογενειακές ας πούμε. Και κάθε και γράφεις ας πούμε, ο αρφός μου. Από τον καιρό που θυμάσαι τον αρφό σου, η μάμα μου, ο παπάς μου. Έτσι εξωτερικεύεις όλα αυτά που είναι η πιο δύσκολη πλευρά της θεραπείας. Γιατί γεννιούνται πολλά συναισθήματα, περισσότερες φορές πολύ θυμός, οπότε αν το αντέχεις και πάει και πίνεις. Υπάρχουν άλλες ασκήσεις, οι οποίες δουλεύονται μέσα στις ομάδες, ο οποίος είναι εγωισμός, συγχώρεση, αγάπη, σεβασμός. Υπάρχουν και άλλα θέματα τα οποία βάλουν σε συγκεκριμένες ομάδες, τα οποία είναι λειτουργικά. Στο δρόμο να μας σε ζάω, κοίταζε κάποιος έδερνες το. Έτσι αυτό και αυτό. Στην κοινότητα είναι επιλογή. Όταν σε ζάω ότι κάποιος, παράδειγμα λέμε τώρα, βάλεις το στην ομάδα, λάλλουμε, βάρ' το στην ομάδα του, ξέρω. Βάλεις το στην ομάδα. Οπότε λες το στην ομάδα, ξέρε φίλε, εζαοίδες με,
και νιώθω ότι με υποτιμάς. Γιατί με υποτιμάς, ας πούμε? Γιατί εγώ, μα με πουράμε στη ζωή μου, έπιννα. Γιατί με υποτιμάνε ο παπάς μου, γιατί με υποτιμάνε η μαμά μου, γιατί με υποτιμάνε οι φίλοι μου. Οπότε με τούτο το πράγμα που κάνεις, να υποτιμάς, δημιουργάνε όλα τα συναισθήματα. Οπότε ο άλλος λέει τη δική του πλευρά, ξέρεις, συγγνώμη που σε υποτιμώ, αλλά έτσι έμαθα να ζω στον δρόμο, ας πούμε. Οπότε βγαίνουν τα προβλήματα του καθενού, του χαρακτήρα του, και μετά γίνεται μια άλλη διεργασία που είναι η δουλειά η δική μου, στην ουσία, που η ώρα 7 και μετά, οι οποίοι κάθονται να λύσουν τα προβλήματα, συζητούντας στις ομάδες και μετά βάλουν τα σε εφαρμογή. Έξω. Μένουμε στα group therapy, τα οποία τελειώνουν συνήθως κατά τις 12. Έχω ένα μικρό διάλειμμα, η ώρα μια πρέπει να είναι έτοιμο το φαΐ, από τον κουζινιέρι, να είναι στρωμένη τραπεζαρία για 30-40 άτομα, μαζί με το προσωπικό. Κάποτε είχαμε 40 άτομα μέλη, αλλά δυστυχώς η οικονομική κρίση έπια μας και εμάς, οπότε για να μπορέσουμε να αναπνεύσουμε, δυστυχώς. Η ώρα μια χτυπά, έχουν μια καμπάνα που είναι το τσούρο και ευκαιρνεί έξω και χτυπάει η καμπάνα. Οπότε είναι η ώρα του φαγητού. Κάθονται όλοι, περνούν όλοι μπροστά, κάθονται, παίρνουν το πιάνο τους, κάθονται στο τραπέζι, γίνεται προσευχή. Όποιος θέλει κάνει προσευχή, επειδή ονομάζεται η άσκευη δεν σημαίνει κάνει προσελκυσμό. Όποιος θέλει κάνει προσευχή, άμα θέλει να κάνει προσευχή, στέκεται απλά. Και όχι παιδιά που δεν θέλουν και στέκονται απλά. Τάκ. Τρώσει. Μετά η ώρα 2, η ώρα 1,5 που τρώω, σηκώνονται και κάνουν τις δουλειές, μικροδουλειές. Ο ένας είναι τα σάκια, να γυρίσει την κοινότητα όλη, μεγάλο πράγμα. Να δούμε και στο ντοκιμαντέρ, να τελειώνουμε να βάλουμε να δούμε για να με δάωψε. Να γυρίσει την κοινότητα, να φτιαρώσει όλα τα σάκια. Δεν υπάρχει ούτε ένα ποτσίγαρο χάμε. Απίστευτο, ούτε ένα ποτσίγαρο. Εγώ βάζω τα πράγματα μου, τα κινητά μου, τον αναπτήρα μου, τα πράγματα έξω, στο τραπέζι. Ούτε και μία φορά δεν χάθηκε κάτι. Και λεπτά να βάλεις, είναι τέτοιο δομημένο το πρόγραμμα, ούτε και μία φορά δεν χάθηκε κάτι. Μετά εγώ κάνω τα τασάκια, ξέρω εγώ, τασάκιας. Η κουζίνα με την τραπεζαρία, καθαρίζουν την κουζίνα και την τραπεζαρία. Η ώρα 2:30 είναι έτοιμη. Μετά τώρα που είναι καλοκαίρι έχουν έναν ελεύθερο. Να ξεκουραστούν. Και μετά είναι οι αθλοπαιδιές. Παίζουν μάπα, πικ-πονγκ κλπ. Ξεκουράζονται. Και συνάμα κάποιες ώρες που δεν έχουν δουλειά, που μπορούν να επικοινωνήσουν και να λύσουν τα προβλήματα που πάμε πριν, τα κοινοβιακά. Η ώρα 7, συνάμα μόλις καθαρίσουν, ο καθένας πάει, έχει ανθρώπους που έχουν συγκεκριμένες δουλειές που δεν ξεκουράζονται την ημέρα. Φυσικό είναι να φάνε και νύχτα, να μένουν στη γη, ας πούμε, να μπει να μαϊρέψει. Οπότε μπαίνει μαϊρεύει ο μαϊράς. Η ώρα 7 τρώμε. Να σας τα πει καλύτερα ο Δημητή. Λίγο παλιό είναι το έξι. Να σας τα πει καλύτερα. Η ώρα 7 τρώμε. Οπότε μετά τις 7, 7:30 σηκωνόμαστε. Πάλι ο τασάκια στα δικά του, καθαρίζει η κουζίνα, σκολάνει ο μάιρας πνάζει. Έναν τέταρτο διάλειμμα και μετά το κλείσιμο. Το κλείσιμο το οποίο κάνουμε εμείς συνήθως, καθηγητές το βράδυ. Το βράδυ είναι αποτίμηση της μέρας. Σήμερα πήγα στο αγρόκτημα και ένιωσα έτσι, εμάλιωσα με εκείνον, νευρίασα με εκείνος, γιατί με βάλετε να κάνω τούτο.
αποτίμηση της μέρας. Οπότε ακούοντας εμείς το τι εβίωσε την μέρα, προσπαθούμε πριν να πέσει να τα λύσουν τα προβλήματα και να είναι εντάξει. Δηλαδή να πάει να κοιμηθεί χωρίς άγχος, με λίγα λόγια. Μετά το κλείσιμο, το οποίο διαρκεί περίπου 40 λεπτά, το κλείσιμο της μέρας, είναι ελεύθερο. Είναι ελεύθερο, όλος το έχει ελεύθερο, είναι μια ώρα που υπάρχει πολλή επικοινωνία, πολλή συζήτηση. Και όχι ευκάλλου, για να ακούσεις ατούντες ώρες, το τι ευκάλλου και το τι συζητούν, χάνεσαι ας πούμε με προβλήματα που ευκάλλει ο καθένας που μέσα του. Η ώρα 11 πέφτουν. Η ώρα 11 πέφτουν. Αν μας το Κυριακό δικαιούνται να δουν ταινία. DVD. Συνήθως διούμε τους κάνουν μια μισή ώρα παραπάνω ως πάλι και στον DVD και πάλι πέφτουν. Το πρωί είναι το ίδιο πράγμα. Είναι μια κοινότητα η οποία έχει ζωή. Οπότε ανά πάσα στιγμή μπορείς να αντιμετωπίσεις την κάθε επιπλοκή που υπάρχει. Έτσι λειτουργά μια κοινότητα. Μισό λεπτό. Να σας πω κάτι για την Παναγία Καταφυγή. Η Παναγία Καταφυγή είναι το νέο μας πρόγραμμα για γυναικών. Στην Κύπρο δεν υπήρχε πρόγραμμα γυναικών, έβαλαμε τους ασθενικούς με τους θελικούς, ερωτεύκονταν, έκαναν, ευκιάζαν, τέλος πάντων, οι άλλες έρχονταν με κοπελούθκια, άλλες έτσι, άλλες αλλιώς, επιλανίσκαμε. Οπότε αν υπήρξε ανάγκη, ας ευδοήσουμε τα γένια μας να πούμε πάλι Αγία Σκεύη, Πρωτοπόρα κλπ. Είναι αλήθεια. Επειδή αν ήβραν ναρκωτικών, τέλος πάντων να πούμε ότι μας ήβραν ναρκωτικός, μας χαλάχουν και οι φίλοι μας τέλος πάντων, και είπαν μας πρέπει να κάνουμε κοινότητα καινούργια. Καλά, το προσωπικό δικό σας. Ωραία, εντάξει, θα την κάνουμε. Φτιάξαμε μια καινούργια κοινότητα η οποία ονομάζεται Παναγία Καταφυγή, είναι μόνο για γυναίκες. Έρχονται γυναίκες οι οποίες είναι είτε έγκυες είτε έχουν παιδιά κλπ. Και είμαστε υπεύθυνοι στο να βοηθήσουμε αυτές τις κοπέλες να κάνουν απεξάρτηση. Είναι το μόνο πρόγραμμα γυναικών στην Κύπρο. Είναι ένα κλειστό πρόγραμμα όπως είναι των αντρών, αλλά είναι μόνο με γυναίκες. Το οποίο έχουν το ίδιο ακριβώς πρόγραμμα που είπαμε παλιά, που είπαμε πριν, αλλά όχι με θερμοκήπια, ας πούμε. Να σας δώσω με τους καημένες, ξέρω. Με άλλες δουλειές. Που είναι άλλη ιδιαιτερότητα της γυναίκας που του άντρα. Γι' αυτό είναι σημαντικό να έχει δύο κοινότητες. Η ιδιαιτερότητα που έχω ότι οι άντρες είναι λίγο πιο χοντροκομμένοι, ας πούμε. Ενώ η γυναίκα θέλει το προσωπικό της χώρο. Θέλει, ξέρω εγώ, να κάνει μάσκες της, να κάνει το ένα. Πάμε θέλει αστείο, αλλά για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι στον δρόμο, είναι άπλητος, είναι, ξέρω εγώ πώς είναι. Ερχόμενος στην κοινότητα και μάθει και δείξεις του, κάνεις του να βιώσει ότι ξέρεις, περιποιήθουν τον εαυτό σου, είναι πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια. Όλο το πράγμα μέσα στους άντρες δεν μπορείς να το κάνεις παράδειγμα. Δεν μπορείς να βάλει μάσκες που άωρες και να γυρίζεις μέσα στην κοινότητα. Εννοούμε ένα άλλο πλαίσιο που είναι φιξαρισμένο πάνω στις γυναίκες. Λοιπόν, ναι. Κοίταξε, τα βιολογικά προϊόντα είναι ανάφερα τα, απλά έτσι να βάλω και αντιβιντύποψε, το οποίο έδειχνε τη δουλειά που κάνουμε, αλλά δυστυχώς συνεργαστήκαμε με ένα βιοκαλλιεργητή, που το όνομα του δεν θα το πούμε δημόσια, ο οποίος μας κατηγόρησε για αθέμητο ανταγωνισμό. Εμείς θέλοντας να μπούμε μέσα στη δουλειά, ζήσαμε την άποψη του. Ο συγκεκριμένος έχει μεγάλη φάρμα, ο οποίος καθημερινά στέλναμε του 10 παιδιά τη μέρα να δουλεύουν στη φάρμα του, χωρίς εργατικά φυσικά. Ο ίδιος λέει ότι δεν μας πιο φτηνά το γάλα, πελάρες ας πούμε. Τέλος πάντων. Οπότε αν τελικά
η συνεργασία μας εχάλασε γιατί έθελε βουντζογάρο. Ξαφνικά, επειδή εμείς έκαναμε δικές μας βιοκαλλιεργίες, αθυμηθήκαν ότι έχουν αθέμητο ανταγωνισμό. Ενώ των καιρών που επιέναν 10 άτομα από την κοινότητα και δουλεύκαν τους στα χωράφια, δεν ήταν αθέμητος ανταγωνισμός κοινός, ήταν θεμητός. Οπότε μας εκλείσαν και το κατάστημα το οποίο έχουμε κάτω. Λυπάμαι, δεν πρέπει να το πω τούτο, γιατί είναι σωστό. Θέλουμε να έχουμε παρεξηγήσεις. Έπρεπε να το πούμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει. Οπότε για μας κατάστημα ήταν 100.000. Και εμείς έχουμε λεφτά για 4 μήνες μόνο. Δεν μας φοβίζει, γιατί κάθε χρόνο έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Για το πράγμα που για μας, για τους υπόλοιπους εν κρίση, για μας είναι το πρόβλημα κάθε χρόνο. Και είμαστε τζαμέ γιατί είμαστε όλων ένα πρόβλημα. Δεν φοβόμαστε τα προβλήματα. Να σας πω ότι υπήρχε χρονιά που έκλειε ο χρόνος και λέγαμε μετά από 20 μέρες τι είναι να κάνουμε. Και όμως βρίσκαμε κάτι να κάνουμε. Αν δεν μπορούμε να λύσουμε το οικονομικό μας, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουμε εκεί. Πήγαν να κάνουν κάποιες επαφές με κάποιους. Τέλος πάντων, δεν τρώνε το φτύν τους. Φυσικά εμείς δεν περιμένουμε να δρόσουν, αλλά και να χαθούμε. Έχουν κάνει πρόβλημα. Γι' αυτό είμαστε για λίγο τα προβλήματα μας. Μάλιστα, να βάλουμε τον DVD να το δούμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να κλείσουμε μετά. Εύχομαι να μπόρεσα να σας είπα 5 πράγματα και να σας βοήθησα. Όποιος θέλει μετά τον DVD να μην κάνει κάποιες απορίες, μπορεί.